οφείλω να αφήσουμε τα 5.000 για τα 4.000. Είμαστε στα 6 DM από τα κύθυρα. Στον 20, να αναφέρουμε αν είμαστε ελεύθεροι και για κάθε ουσίας publish. Σωστόν. Σωστόν, αναφέρατε αρχικά στο ED θα Approach Fix out of the Kilo Taco Hotel για τη διαδικασία. Θα αναφέρουμε out of the Kilo Taco Hotel το άλλο που έχει τη διαδικασία. Κάτσε. 4.000 πάνω από το VOR, κάνω και λίγο decelerate. Αυτό είμαστε από πάνω. 5 μοίρες μας έρχεται. 184. Το outbound. Άνω δεν κύθυρα VOR το Sierra Tango Kilo. Sierra Tango Kilo είσαστε ελεύθεροι για τη διαδικασία στον 20, αναφέρατε στο Final Approach Fix. Αναφέρουμε στο Final Approach Fix το Final Kilo. Καλαμάτα προς Sierra X-Ray Alfa Romeo. Sierra X-Ray Alfa Romeo Alfa Καλαμάτα. Με άποψη 2500 προς τα κύθυρα έχουμε ακούσει την κυκλοφορία που εκτελεί τη διαδικασία. Συνεχίζουμε χωρίς να επηρεάσουμε σε ακρόαση πάντα και θα σας αναφέρουμε όταν θα προσεγγίσουμε στα 7 για να έχουμε επικοινωνία με τα κύθυρα. Μόλις περάσουμε από το VOR, φεύγουμε με την 004. Είμαστε από το VR, περνάμε τώρα πάνω από το VR. Αυτό είναι στο Final Approach Fix το αναφέρω, οπότε δεν του λέω τίποτα τώρα. Να μην δείχνει πάλι και το ύψος, πόσο ύψος έχουμε. 4.000. Κατέβουμε για τα 3.600. Πώς περνάμε κιόλας από πάνω, είμαστε από πάνω. Ναι, το διάδρομο είναι από κάτω ακριβώς. Να το VOR. 004. Κρατάμε λίγο έξι. Ωραία γύριζε. 3.600. Roger, established to Leeds 1, descent 9,000 feet. GNH 1018, transition level 100, report over Kilo Alpha Mike. Κοιτάμε για DME 7. Next call over Kilo Alpha Mike, Jet 747. Θα μπορούσα να βγάλω και από τώρα ρόδες. Αλλά είναι περιττό. Έχεις λόγο. Περιττό. Κόβει. Κάνεις τα approach checks από πριν. Για να να το έχω βάλει. ότι ανοίγουν. Μείγμα το έχω βάλει. 3.600. Και πάμε για DME 7. Guys, τώρα για να ρίξω να κάνω decelerate για να βγάλω και τροχούς. Γιατί η κάθοδος είναι 3,5 μοίρες. Δεν είναι 3. Πάμε. Gear down. Green. Green. Πρέπει να παραμείνουμε εκτός των DME 7, οπότε κάνω έτσι για να παραμείνω εκτός των 7. Σωστά. Έπρεπε να είχα πάρει Γιατί έχουμε τα λίγο πιο κλειστά. Αυτή είναι σχεδιασμένη Για jet. Ναι, δεν έχει κατηγορή τάδε και τάδε. Όσα 7 αρχίζει και κάθοδος, ναι. Κατάμε έτσι εκεί και μόλις αρχίζει να κουνιέται. Τώρα θα αρχίσει λογικά.
205 που είναι set και είναι και εδώ, θα το βάλουμε και εδώ. Κύριε 83 ελήφθη, αναφέρατε στο 150 άνω στα αποκαλύματα. Έρχεται σιγά σιγά. Και τώρα που γίναμε και established, θα αρχίσουμε και την κάθοδο. Flaps 1. Στο final approach fix του 20 το Sierra Tango Kilo. Landing light. Sierra Tango Kilo ελήφθη, συνεχίζει για την τελική του 20, καλές την κίτρια κατά 23-25. Τελική 23-25 το Sierra Tango Kilo, γεια σας. Κίδερα Sierra 6 Alpha Tango Kilo, 6 μήνα τελική του 20. Λοιπόν, DME στα 6, 3.229. Είμαστε λίγο πιο χαμηλά. 150 μοίρες, 5 κόμβι, βαρομετρική 10-19, 3 μοίρα τελική, μια πτήση του διαδρόμου 20. 10-19 θα καλέσουμε τελική 3 μήνα το 20 του Sierra Tango Kilo. Στα 5 DME, 2.858. Εντάξει, τα διορθώσαμε. 10-19 set. Brakes, 3 greens, landing light, fuel pump on, flaps 1. Πάμε για 4 DME. Και τώρα τη διαφορά θα κάνω τα flaps, τα landing flaps. Μόλις τα βάλω, σε πετάει πάνω και θέλει πουρικά. Βέβαια. Brakes, 3 greens, check, είστε όλοι δεμένοι. Ναι. Όπου κάτσα να κάνουμε, ξέρω γιατί. Καλή προσγείωση. Thank you. Καλή προσγείωση. Alpha Tango Kilo και 35 στο έδαφος, καλώς ήρθατε στα κύθερα, προσεγγίστε βόρεια της πίστας. Βόρεια της πίστας, τα ακούγεται.